Λοιπόν, καλημέρα Βαλάντη. Καλημέρα, Αλέξανδρε. Μου προανέφερες αρκετές φορές ότι το μόνο που σε νοιάζει, ρε παιδί μου, είναι να μην δω μείωση στην επίδοση. Ναι, αυτό. Γιατί σε ανησυχεί αυτό τόσο πολύ? Τι σημαίνει για σένα η προπόνηση? Αν δω κάποια πτώση, όχι στη βδομάδα, ξέρω εγώ, μπορεί να δώσει μια προπόνηση, είτε να μην έχω κοιμηθεί καλά, είτε το οτιδήποτε. Αν συνεχιστεί αυτό όμως ανά δύο εβδομάδες, βλέπω ότι δεν έχω τη δύναμη που είχα και την ενέργεια που είχα, το παίρνω και καλά ότι σαν να μην έχω κάνει κάτι σαν να μην έχω χτίσει αυτό που θα έπρεπε να χτίσω για να μπορέσω να ανταπεξέλθω και στη δίαιτα, στο πρόγραμμα που είχα από εξ αρχής. Οκ. Και το πρέπει αυτό που λες, πώς το εννοείς ακριβώς? Δηλαδή, ποιος ορίζει το ότι τι πρέπει να έχω κάνει εγώ, ας πούμε, στο διάστημα των 2 εβδομάδων ή της μιας εβδομάδας? Εντάξει, αυτό το βλέπω εγώ, δεν ξέρω, έτσι το θέτω εγώ ως στόχο για μένα. Γιατί το λέω από τη στιγμή, ρε παιδί μου, που θα πεις ότι ξέρεις τι. Εγώ τι πρέπει να κάνω σαν αθλητής, σαν ασκούμενος? Να έχω το πρόγραμμά μου του ύπνου όσο γίνεται σωστό, να κοιτάω στην προπόνηση μέσα, να πιέζουμε, να διατηρώ την τεχνική και όλα αυτά, και στο κομμάτι των επιλογών που θα έχω μέσα στην ημέρα μου, στο κομμάτι της διατροφής, να καταναλώσω αυτά που πρέπει να καταναλώσω, να πιω το νερό μου, και αυτό είναι. Άρα, από τη στιγμή που εσύ το κάνεις αυτό, το ότι δεν θα δεις κάτι μετά μέσα στην προπόνηση για 1 εβδομάδα, 2 εβδομάδες, πώς το μεταφράζεις? Για μένα είναι σαν αποτυχία, πώς να σου το πω, σαν έτσι Αποτυχία πιανού? στον εαυτό μου, όχι σαν θέμα προγράμματος. Αυτό θέλω να πεις. Δηλαδή, από τη στιγμή που εσύ τα έχεις κάνει αυτά, Ναι. έχεις κάνει ό,τι πρέπει να κάνεις, το έχεις κάνει, σωστά. Ναι. Είναι αποτυχία του συστήματος? Είναι αποτυχία ατομική ότι μπορούσα καλύτερα, μάλλον κάτι εγώ μου ξέφυγε οτιδήποτε? Ή το πολύ απλό, η πρόοδος δεν θα έρχεται πάντα με το ρυθμό που θέλεις εσύ, που έχεις εσύ στο μυαλό σου ορίσει ότι θέλεις να βλέπεις την πρόοδο? Ναι, είναι ως αυτό που έχω ορίσει εγώ στο μυαλό μου σαν πρόοδο. Άρα δεν είναι πραγματικό. Ναι, δεν είναι. Είναι ούτε θέμα προγραμματισμού, ούτε τίποτα. Είναι αυτό που έχω ορίσει εγώ στο μυαλό μου. Έχω βάλει εγώ ως κάποιο στόχο. Έχω θέσει στον εαυτό μου αυτό το πράγμα, ρε παιδί μου, ότι όταν θα μπει σε έλλειμμα, δεν θα πρέπει να πέσεις τώρα. Είναι λάθος, πιστεύω αυτό. Δεν θα πρέπει να πέσει, ούτε να χάσει την τεχνική σου, ούτε να πέσει η δύναμή σου όσο αφορά την προπόνηση. Έτσι το έχω θέσει εγώ στο μυαλό μου. Ναι. Δεν ξέρω, είναι λάθος αυτό, αλλά δεν ξέρω αν είναι λάθος ή σωστό. Εγώ έτσι το έχω θέσει στο μυαλό μου. Λάθος είναι. Βασικά δεν είναι ένα αποτέλεσμα το οποίο έχει να κάνει ξεκάθαρα μόνο με τη δική σου προσπάθεια. Τι θέλω να πω? Μπορεί για το χύψη λόγο να μην έχεις κοιμηθεί καλά. Όχι λόγω ότι επειδή εσύ πήγες για ύπνο πιο αργά, μπορεί να είναι το περιβάλλον. Τέτοιο. Ναι. Ωραία. Μπορεί μέσα στο γυμναστήριο να ένιωσες μια ενόχληση η οποία απλά, χωρίς να έχει προηγηθεί κάποιος τραυματισμός, υπάρχει. Μπορεί να είναι ότι έχεις εκνευρισμό επειδή ακριβώς μπορεί το μηχάνημα που ήθελες να χρησιμοποιήσεις να το χρησιμοποιεί κάποιος άλλος. Και να πεις, όχι, εγώ θα κάτσω μέχρι να τελειώσει, γιατί δεν μου αρέσει να κάνω ένα αλλάξ, και να κάθεσαι ένα δεκάλεπτο και να περιμένεις, να το κοιτάς. Όλα αυτά μπορεί να επηρεάσουν την επίδοσή σου, που όμως δεν έχει να κάνει τόσο πολύ στο αποτέλεσμα ότι αυτή η μία μοναδική φορά που θα γίνει κάτι τέτοιο θα συμβάλλει στο ότι εγώ δεν θα δω την πρόοδο που πρέπει να δω. Γιατί αν το πάμε έτσι, σε όλες αυτές τις 78 εβδομάδες, μέσα σε αυτές τις 78 εβδομάδες που έχουμε τη συνεργασία, πόσες φορές έχουν γίνει πράγματα από επιλογή σου, τα οποία σε πηγαίνανε πίσω στην πρόοδο?
Εγώ θυμάμαι τουλάχιστον 2 φορές. Για μεγάλο χρονικό διάστημα κιόλας. Ας πούμε, έκανες πράγματα τα οποία ήξερες ότι αντικειμενικά δεν με βοηθάνε στο στόχο μου. Ναι. Αλλά είχες επιλέξει. Ναι, ήταν επιλογή δική μου που στην ουσία ήταν λάθος. Μπράβο. Άρα, τι έχει σημασία περισσότερο? Κοίτα, θα το πιάσω λίγο πιο βαθιά. Δεν κάνω και προπόνηση ούτε 5 χρόνια, ούτε 4. Θα μου πεις, μπορεί να μην έχει ούτε αυτό σημασία. Κάνουμε 1,5 χρόνο, είμαστε μαζί που ξεκινήσαμε. Και δεν είχα καμία σχέση εγώ ούτε με βάρη, ούτε με τίποτα. Το αποτέλεσμα που βλέπω στον εαυτό μου, από τη μέρα που ξεκινήσαμε, το πώς ήμουνα, πώς κάναμε αυτό το off-season, ξαναμπαίνουμε τώρα σε δίαιτα και τη διαφορά που βλέπω πάνω στο σώμα μου, είμαι ευχαριστημένος. Ένας άλλος ασκούμενος μπορεί να έλεγε πω τι έχω πετύχει. Και εγώ είμαι ευχαριστημένος με αυτό που έχω πετύχει, γιατί αν κάνεις τη συγκρίση από πού ξεκίνησες και πού έχεις φτάσει, είναι μεγάλο στάδιο αυτό το πράγμα που έχουμε φτιάξει. Απλώς εγώ σαν Βαλάντης, επειδή πιστεύω έχω πολύ παραπάνω να δώσω, θα μου πεις είναι νωρίς ακόμα, κάτσε ούτε 1,5 χρόνο δεν κάνεις προπόνηση και σωστή διατροφή και τέτοια, αλλά ξέρω μέσα μου ότι μπορώ να βγάλω πολύ, πολύ καλό αποτέλεσμα. Μου πεις μη βιάζεσαι, γιατί βιάζεσαι, θα έρθει αυτό με τον καιρό. Αλλά ξέρω ότι μέσα μου βλέπω το σώμα μου ότι ανταποκρίνεται σε αυτά που κάνουμε και έχω πιο πολλές απαιτήσεις. Ναι, αυτό ωστόσο δεν πρέπει να σου στερεί τη χαρά για όλα όσα έχεις πετύχει και για το σημείο το οποίο βρίσκεσαι. Γιατί αν συνεχώς κοιτάζεις το που μπορείς να φτάσεις, κανένας μας στο οτιδήποτε θα είναι χαρούμενος. Να το χαίρεσαι. Μην είμαστε αχάριστοι. Αχάριστοι, ναι. Υπάρχει αυτή η αχαριστία. Και σε έναν βαθμό τώρα εδώ έχετε το παράδειγμα που μου είπες για το deadlift. Ναι. Τι μου είπες για το deadlift? Ότι ξεκινήσαμε, ήθελα να την κόψω σαν άσκηση λόγω κάποιας ενόχλησης που είχα νιώσει, όχι αποκλειστικά από αυτό το πράγμα. Και σε τι φορτίο ήσουν τότε στα deadlift? Ξεκίνησα με μια σκέτη μπάρα που την ένιωθα ασήκωτη και έχουμε φτάσει να κάνουμε ικανοποιητικό νούμερο όσο αφορά αυτή την άσκηση, με καλή τεχνική πιστεύω, και έχει γίνει από τις αγαπημένες μου. Και τι σου είχα πει τότε στην αρχή που έλεγες? Ότι δεν χρειάζεται να τη βγάλουμε, απλώς πρέπει να δώσουμε λίγο χρόνο, να κοιτάξουμε να βγει πιο σωστά. Δεν φταίει σαν άσκηση αυτή με το χύψη τραυματισμό που μπορεί να έχεις πάθει. Απλώς πρέπει να δώσεις χρόνο. Να δώσουμε χρόνο, ναι, αυτό. Ωραία. Άρα το ίδιο πράγμα, έτσι, γι' αυτό είναι πολύ ωραίο το κομμάτι της πρόοδου που μπορείς να δεις μέσα στο γυμναστήριο και μέσα σε μία άσκηση συγκεκριμένα, να το μεταφέρεις μετά και εκτός. Δηλαδή, όπως βλέπεις τώρα το deadlift και αντιλαμβάνεσαι την αξία του να περιμένω, να κάνω υπομονή, να δουλεύω, έτσι να κάνεις και zoom out και να πεις έχω πρόοδο, κάνω αυτά που πρέπει να κάνω, η πρόοδος θα έρθει. Δηλαδή, και αν δεις εσύ μείωση σε αυτό το διάστημα και αν δεις ότι δεν είσαι ευχαριστημένος, δεν ξέρω εγώ τι, πάλι να πεις ότι η πρόοδος θα έρθει και πάλι. Αυτό που βλέπω αυτή τη στιγμή δεν είναι το τελικό. Αυτό να λες πάντα. Αυτό που βλέπω δεν είναι το τελικό. Θα το φτιάξουμε. Είμαι νέος ακόμα. Είσαι νέος. Είμαι νέος. Ωραία. Αλλά μ' αρέσει όλο αυτό που... Μιας και είπες ότι είσαι νέος, τι θα έδινες συμβουλή σε έναν καινούριο που μπαίνει μέσα στο γυμναστήριο και θα το σκεφτόσουν και εσύ όταν ξεκίνησες και θα σε έκανε, ας πούμε, να χτίσεις μια αλφα υπομονή και μια αλφα πειθαρχία? Γιατί όπως είπες, ήρθες από έναν τελείως διαφορετικό κόσμο, έτσι. Ναι. Αν θέλεις μπορείς να μας πεις και για αυτό το κομμάτι. Γιατί ο κόσμος δεν σε ξέρει. Ναι, ήμουνα τελείως διαφορετικός. Είτε από θέμα διατροφής, είτε από θέμα καθημερινότητας, με ξενύχτια, με ποτά, με τέτοια ζωή, και αποφάσισα να το αλλάξω τελείως όλο αυτό το πράγμα.
λόγω του ότι είχα κάποια θέματα θέματα υγείας θα το πω, και έπρεπε να κάνω κάτι γι' αυτό, δεν έπρεπε να συνεχίσω τη ζωή που έκανα. Η αλήθεια είναι ότι αν δεν είχες βρεθεί εσύ... Θα έχει βρεθεί κάποιος άλλος, μην μένεις σε αυτό. Όχι, εγώ είμαι άτομο που αν δεν με τραβήξει ο άλλος, δεν μπορώ να λειτουργήσω. Δηλαδή, με κέρδισες που είχαμε ξεκινήσει, ήσουν σαν προπονητής στο γυμναστήριο, μου είχες βγάλει κάποιο πρόγραμμα, ok. Μετά θέλησα να το εξελίξουμε λίγο παραπάνω, να συνεργαστούμε μαζί και έτσι ξεκίνησε. Θα πρέπει να σου αρέσει αυτό που θα κάνεις, δηλαδή αυτή η αλλαγή που έχω κάνει εγώ στον εαυτό μου, μ' αρέσει, δεν με ανάγκασε κάποιος να το κάνω. Μ' αρέσει όλο αυτό το lifestyle που δεν το είχα ξανακάνει. Ναι, αλλά τότε δεν το ήξερες ότι θα σ' αρέσει. Αυτό θέλω να σου πω, δηλαδή. Ναι, με τον καιρό, όσο πέρναγε ο χρόνος και... Ξεκίνησε να βλέπεις μια διαφορά. Ξεκίνησα διαφορά στο σώμα μου και γενικότερα και στη διάθεσή μου πάνω απ' όλα και σε θέμα ενέργειας. Εγώ δεν κοίταζα μόνο το σώμα μου, εγώ κοίταζα το σύνολο. Το σύνολο. Καλύτερη ποιότητα ζωής. Ναι, αυτό. Είδα μεγάλη διαφορά. Οπότε εγώ θα συνιστούσα σε κάποιον που θα ξεκινήσει τώρα, το πρώτο να έχει υπομονή σε αυτό που κάνει. Αν έχει κάποιο πρόγραμμα να το ακολουθεί και να μην κάνει τα δικά του, μην μπαίνουμε στο γυμναστήριο και βλέπουμε διάφορα και ξεφεύγουμε. Να κάνει αυτό που πρέπει να κάνει και το αποτέλεσμα θα έρθει. Απλώς... Γρήγορα θα έρθει. Ναι, αυτό που χρειάζεται είναι υπομονή και επιμονή. Okay. Θέλεις κάτι άλλο να πούμε, να συμπληρώσουμε? Κάποια πορεία που έχεις? Δεν έχω κάποια πορεία. Συνεχίζουμε κανονικά και αναμένουμε. Ωραία. Λοιπόν, τα λέμε την επόμενη εβδομάδα. Τα λέμε.